Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να κάνουμε ένα άνοιγμα μεγάλο, να δούμε ποια ή ποιες ιστορίες θα βγουν. Για να δούμε ποια ή ποιες ιστορίες θα βγουν, γιατί αυτή η τράπουλα βγάζει παραπάνω από μία ιστορία. Αρχικά σε περιμένει, λέει, μια μεγάλη επιτυχία, αυθονία, πλούτο, ευημερία. Σε περιμένουν πολύ όμορφα πράγματα, λέει, στο μέλλον. Επίσης, εδώ δείχνει τον κόσμο ότι μπορεί να έχεις επικοινωνίες, μετακινήσεις, να βρεθείς στο εξωτερικό, ίσως λόγω για τις γιορτές, ίσως τέλος πάντων είσαι ένα άτομο που ταξιδεύει πάρα πολύ. Γενικότερα θα έχεις ταξίδια, επικοινωνίες, ευτυχία και τύχη. Τι ωραία. Πολύ ωραία ενέργεια. Μέρες που είναι, καλό είναι αυτό. Λοιπόν, ένας γάμος στο παρελθόν μας απασχολεί, στο τώρα το σπίτι σου και ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Τώρα, ή είχατε γάμο μεταξύ σας, έτσι, ή το άτομο που σε ενδιαφέρει είναι παντρεμένο, ή εσύ τέλος πάντων θα βάλεις τις πληροφορίες σύμφωνα με ό,τι γνωρίζεις εσύ για τη δική σου ζωή. Έχουμε κάποια ζητήματα με το σπίτι σου, όμως εδώ θα σου ξαναπώ ότι έρχεται τύχη, ευημερία. Και ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει θα σε απασχολήσει στο άμεσο μέλλον. Θα συμβούν γεγονότα εδώ που θα σε απασχολήσει αυτός ο τύπος. Κάποιες κάρτες ίσως δεν θα τις βλέπεις, θα τις δείχνω εγώ, γιατί είναι μεγάλο το άνοιγμα, θα βγάλω πάρα πολλές κάρτες. Λοιπόν, ένας πνευματικός βγαίνει εδώ, που σημαίνει ότι ένιωσες την ανάγκη ή χρειάζεται να δώσεις μία ενέργεια σε κάποιον ιερέα, γιατί κάπως δεν πηγαίνανε τα πράγματα ή δεν πάνε τα πράγματα καλά μέχρι τώρα. Δηλαδή, μια γλωσσοφαγιά να σου πω, κάπως έτσι σκέψου το. Ναι, έχεις στον χώρο σου, είτε στον επαγγελματικό, είτε στον οικογενειακό σου χώρο, έχεις έναν κλέφτη. Εδώ υπάρχει ένα άτομο ή άτομα τα οποία παίρνουν ενέργεια από σένα. Στην κυριολεξία μπορεί να κλέβουν πράγματα, χρήματα, και αυτό από μόνο του φέρνει μία γκαντεμιά που λέω εγώ. Αλλά έχεις να κάνεις επίσης τα ερωτικά σου με έναν άνθρωπο που έρχεται και φεύγει σαν τον κλέφτη, δηλαδή με το που έρχεται κάθεται λίγο, τον πνίγει μία κατάσταση, ο χώρος, γι' αυτό είπαμε ότι υπάρχει μια ενέργεια εκεί περίεργη και τον τρέπει σε φυγή. Ευτυχώς επιμένουν οι κάρτες ότι έρχεται αυτή η τύχη και αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι θέλει να έρθει και ήταν για κάποιους μακριά κιόλας, ίσως έχετε μια χιλιομετρική απόσταση, αρκετά μεγάλη για πολλούς. Τέλος πάντων δείχνει εδώ μια τύχη και ότι θέλει να κάνει μια επικοινωνία μαζί σου. Εσύ είσαι λυπημένη ή λυπημένος, ανάλογα αν είσαι αγόρι ή κορίτσι που ακούς, και αυτή η επικοινωνία την περιμένεις μεν, δηλαδή την ελπίζεις, αλλά όταν θα γίνει θα σου φέρει μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Η σκέψη σου είναι πάνω σε αυτό το άτομο, επίσης από την άλλη κάποιος άλλος σε σκέφτεται σένα, κάποιος που εσύ μπορεί να το ξέρεις ή να μην δεν το ξέρεις ακόμα. Υπάρχει μια σκέψη για να κάνεις επίσης και μια καινούρια γνωριμία. Επειδή, όπως είπα στην αρχή, μέσα στο χώρο του σπιτιού σου κάτι συμβαίνει περίεργο, δηλαδή πάνε όλα στραβά. Εδώ έγιναν και κάποια γεγονότα για να πάρθουν κάποια μαθήματα. Επίσης λέει ότι ο χωρισμός σας ήρθε γιατί με το άτομο που σε ενδιαφέρει σε βγάζει
δεν σας βγάζει μαζί, δείχνει ότι έχετε χωρίσει και μάλιστα με σκληρό τρόπο και ξαφνικό. Δώρο είναι να πάρεις τώρα όμως, δηλαδή είναι σαν να έχει πληρωθεί αυτό το κάρμα, να στο πω έτσι, και τώρα η ανταμοιβή είναι να πάρεις κάποιο δώρο. Το μάτι του Θεού είναι πάνω σου, δηλαδή άμα δεις έχεις ξεκινήσει με τον Ιεροφάντη, κάποιοι λοιπόν έχετε ζητήσει βοήθεια από το σύμπαν και το σύμπαν λέει ότι έχει δει ότι εσύ έχεις πληρώσει πολύ ακριβά κάτι που μπορεί να μην αφορούσε και εσένα, το μάτι του Θεού επάνω σου, μισό λεπτό λίγο να μετρήσω, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Μάλιστα. Ξανά μετράω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ωραία, πώς χώρισα. Μπράβο. Λοιπόν, άρα πάμε να δούμε τι γίνεται. Εσείς πήγατε στον πνευματικό σας για να κάνετε μία καινούργια αρχή, να φύγει οτιδήποτε κακό υπάρχει. Με τον κλέφτη θέλουμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Ο κλέφτης μπορεί να έπαιρνε χρήματα από σένα μέσα από το σπίτι σας, μέσα από την επιχείρηση, γιατί ασχολείται με τζόγο, έχανε τα χρήματα εκεί. Αυτά δείχνει ότι αποκαλύφθηκαν σε κάποιους που ίσως δεν τα γνωρίζατε και σας έκανε και έκπληξη μεγάλη. Εδώ δείχνει ότι θα έχετε πολύ καλή ροή χρημάτων από τη δουλειά σας επίσης. Πολύ καλά θα πάνε τα πράγματα στα επαγγελματικά σας. Για κάποιους μπορεί να πουλήσετε ένα σπίτι, ένα οικόπεδο και να πάρετε χρήματα, ή για κάποιους άλλους μπορεί να αγοράσετε ένα οικόπεδο ή κάποια ενέργεια γη σε ένα σπίτι και να είναι μια ανέλπιστη και πάρα πολύ μεγάλη χαρά για εσάς. Στεναχωριέστε για ό,τι συμβαίνει στη ζωή σας και ό,τι αφορά την αγάπη. Η έκπληξη λοιπόν λέει εδώ είναι ότι εσύ θα γίνεις ζευγάρι με αυτό το άτομο ή να ξέρεις ότι θα κάνετε κάποια καινούρια γνωριμία. Σου έχω πει από την αρχή ότι το άνοιγμα θα μπορεί να έχει παραπάνω από μία ιστορία εδώ, έτσι, στο συγκεκριμένο άνοιγμα. Καινούρια αρχή λέει στην αγάπη με τρομερή έκπληξη, πολύ όμορφη ενέργεια, ανέλπιστη χαρά, και επίσης σε επαγγελματικό χώρο να το γνωρίσεις αυτό το άτομο. Βλέπεις όμως ότι εδώ έχουμε και το άτομο που μας ενδιαφέρει. Δηλαδή, σου έχω πει αρκετές φορές ότι μόλις πάμε να κάνουμε μια καινούρια γνωριμία, τσουπ εμφανίζεται και αυτός που σκεφτόμαστε από το παρελθόν. Γιατί τα καρμικά μόλις νιώσουν ότι μας χάνουν, τότε το μυαλό τους κατά κάποιον τρόπο αρχίζει και παθαίνει έναν πανικό, αρχίζει και σκέφτεται προς τα πίσω, και πού πάει το μυαλό όταν πάει πίσω? Σε σένα. Άρα μας δείχνει ότι θα κάνει την εμφάνισή του, γιατί θέλει να ξαναγίνετε ζευγάρι και γιατί ανακαλύπτει ότι σε αγαπάει αληθινά, αλλά και ότι είναι διατεθειμένο αυτό το άτομο τα λάθη που έκανε στο παρελθόν και σας κατέστρεψαν να τα σταματήσει. Όπως το τζόγο, ότι έφευγε νύχτα από το σπίτι, δηλαδή δεν καταλάβαινες, δεν ήξερες για ποιο λόγο φεύγει, ότι πήγε και ήρθε αρκετές φορές, κάθεται και τα σκέφτεται τώρα ποια είναι τα λάθη και θέλει να τα διορθώσει, είναι σημαντικό. Πάνω του, ακριβώς, πέφτει ότι θέλει να σε δικαιώσει και δικαιώνεσαι, γιατί μόνο και μόνο ότι θα έρθει για σένα είναι μεγάλη δικαίωση και επίσης πραγματικά έχεις αδικηθεί εδώ και μπορεί να είχατε φτάσει με αυτόν τον άνθρωπο στα δικαστήρια. Περιμένεις αυτή την εξέλιξη εσύ, είναι προσδοκία σου να γίνει αυτό το πράγμα, και όπως λες, είναι ένα πολύ καλό δώρο για μένα αυτή η εξέλιξη, γιατί έχεις χάσει πολλά χρήματα εδώ, έχεις στεναχωρεθεί πολύ ψυχικά και επίσης το άτομο αυτό εδώ μας λέει ότι είχε κάνει μία σχέση άλλη, ξόδευε χρήματα με αυτήν τη σχέση, αυτό εσείς το θεωρήσατε, είχατε μεγάλο παράπονο, αλλά ευτυχώς δείχνει εδώ ότι αυτή η σχέση κρατάει πάρα πολύ λίγο, δηλαδή εάν είναι μαζί τώρα είναι πολύ γρήγορος ο χρόνος που θα χωρίσουν, αλλά και θα φανερωθούν πάρα πολλά πράγματα για το άλλο πρόσωπο, για το τρίτο πρόσωπο που μπήκε ανάμεσά σας και έτσι εκεί θα δικαιωθείτε. Η δικαίωση λοιπόν έρχεται σε εσάς ανάμεσα σε ένα άλλο πρόσωπο που μπήκε στη ζωή σας και για σας. Μία μητέρα εδώ επίσης για κάποιους έχει παίξει ένα ρόλο, πάμε να δούμε τι ρόλο έπαιξε. Ναι, έπαιξε ένα ρόλο και ευθύνεται και αυτή
για το ότι εσύ μάλλονες με τον σύντροφό σου, γιατί ενώ έβλεπε ότι ο γιος, ας πούμε, είχε κακές επιρροές, είχε κακά γούστα που λέμε, δεν σε υποστήριζε για να διορθώσει αυτή την κατάσταση, παρέβαζε λάδι στη φωτιά και εσείς μαλώνατε κάθε μέρα και περισσότερο. Ή ίσως ξέρετε ότι αυτή η γυναίκα είναι η αιτία που μαλώνατε γενικότερα και ο σύντροφός σας, σύζυγός σας έδιωξε από το σπίτι. Λοιπόν, και σταματήσατε να έχετε επικοινωνία και μάλιστα μπορεί για κάποιους να είχατε φτάσει και μέχρι την αστυνομία. Στην αγάπη λοιπόν δείχνει ότι ο γάμος, η σχέση, ό,τι είχατε θέλει κάπως να διορθωθούν όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό ο άνθρωπος σου θέλει να τα διορθώσει. Για εσάς που θα κάνετε καινούρια γνωριμία δείχνει ότι θα έχει καταπληκτική εξέλιξη. Βέβαια και εκείνος, το άλλο πρόσωπο δείχνει ότι είχε μια κακή εμπειρία στη ζωή του στα ερωτικά. Οπότε θα ενώσετε, ξέρεις τώρα, πράγματα μεταξύ σας, θα επουλώσετε τις πληγές σας, εσείς που θα κάνετε καινούρια γνωριμία, και εσείς που θέλετε την επανασύνδεση δείχνει ότι θα γίνει άμεσα αυτή η επικοινωνία και μάλιστα τώρα μέρες γιορτινές. Δηλαδή κάτι θα γίνει και αυτές τις γιορτές θα είστε μαζί. Έχετε καταλάβει επίσης ότι υπάρχει πάρα πολύ κακή ενέργεια, γι' αυτό μας έβγαλε πρώτη κάρτα με τον ιερέα ότι κάτι περίεργο συμβαίνει εδώ. Και αυτό το καταλάβατε γιατί νιώθατε ότι ή ο άνθρωπος σας έβγαλε θέματα υγείας στο στομάχι, το κεφάλι του ή εσείς. Δηλαδή κάποιες στιγμές χωρίς άνευ λόγου ότι αυτός ο άνθρωπος παραπονιόταν για πολύ πολύ έντονο πονοκέφαλο, πολύ έντονο στομαχόπονο. Κάπως έτσι καταλάβατε ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν ήταν φυσιολογικό αυτό. Επίσης βλέπετε εδώ ότι ή θα μάθετε ή θα καταλάβετε ότι ο σύντροφός σας παρακολουθεί. Αυτός που θέλουμε για επανασύνδεση. Βέβαια και εσείς δείχνει ότι μαθαίνετε. Ο σύντροφός σας παρακολουθεί γιατί επειδή έχει αργήσει, έχει περάσει χρονικό διάστημα, είναι σαν να λέει κάτσε να δω τι γίνεται, μην πάω και είναι κάποιο άλλο πρόσωπο στη ζωή της και τι κάνουμε τότε. Καταλαβαίνεις, κάνει μια παρακολούθηση εδώ, γιατί θέλει να σε συναντήσει και να σου ζητήσει συγγνώμη. Βέβαια αυτό επιτυχάνεται λόγω ότι έχετε πάει στο πνευματικό, άρα θα αρχίσει αυτός ο άνθρωπος να κατευνάζει το θυμό του, γιατί από τη στιγμή που γίνεται αυτή η ενέργεια εδώ πέρα σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος είχε και πάρα πολύ θυμό ξαφνικό. Όπως είχε φύγει λοιπόν σαν το κλέφτη, βλέπεις ότι θέλει να έρθει σε σένα, να σε συναντήσει όπως είπαμε, να σου ζητήσει συγγνώμη. Είπαμε και στην αρχή ότι έχετε πολύ μεγάλη απόσταση χιλιομετρική, οι περισσότεροι, να τα ξεκαθαρίσετε και αυτό θα γίνει στο άμεσο μέλλον. Βέβαια εδώ δείχνει επίσης ότι κάποιοι είστε σε νησί, ήταν για κάποιους μια γνωριμία του καλοκαιριού και δηλαδή ας πούμε πώς λένε ρε παιδί μου, δουλεύατε σεζόν μαζί και κάπως έφυγε ένας από τους δυο σας. Τώρα δείχνει ότι κάποιος θα γυρίσει πίσω, θα πάει να συναντήσει τον άλλον, ακόμη και σε νησί αν είναι. Με τον πατέρα σας κάτι συμβαίνει εδώ, για να δούμε τι. Ίσως δεν είναι στη ζωή και αυτόν τον άνθρωπο τέλος πάντων τον είχατε και σαν μέντορα, κάπως είχατε πέσει επάνω του. Άρα σας είχε βγάλει στην αρχή μία σιγουριά, στην αρχή, έτσι, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω μετά κάπως χάλασαν τα πράγματα. Πάμε να δούμε εδώ. Λοιπόν, η επιστροφή, η επανασύνδεση και αυτή η καινούρια γνωριμία είναι καρμικό να συμβούν. Εδώ τώρα είναι πάντα που σου λέω ότι εσύ θα διαλέξεις τι θα κάνεις. Ποιο είναι το θέμα τώρα? Ότι... ποιο είναι το θέμα? Ότι πρέπει να κλείσει ο κύκλος για να προχωρήσει στο μέλλον με αυτό τον κύριο τον καινούριο. Για όσους θέλετε με τον καινούριο να προχωρήσετε θα πρέπει να ελευθερώσετε αυτόν, έτσι. Και επίσης σου λέω πάρα πολλές φορές παίζει πολύ σημαντικό ρόλο που θα πέσεις εσύ σε σχέση με τον σύντροφό σου
ή τέλος πάντων τι χαρτιά θα έχει δίπλα του ο σύντροφος που σε ενδιαφέρει. Εδώ πέφτει δίπλα στην αγάπη, στο ζευγάρι, στη δικαίωση, πέφτει στο ότι υπήρχε πολύ γκαντεμιά γύρω σας, αυτή είναι η γλωσσοφαγιά εδώ πέρα. Πέφτετε εσείς στην ενέργεια του ότι είχατε εξασθενήσει και εσείς από τη γλωσσοφαγιά, άρα έχετε καταλάβει σαν ζευγάρι ότι μόλις πετυχαίνατε κάτι στράβωνε, υπήρχε μια τέτοια ενέργεια εδώ. Στο σπίτι του κοριτσιού λοιπόν θα γίνουν τα πολύ όμορφα πράγματα, πάρα πολύ ωραία πράγματα, όπως σου είπα έρχεται τύχη απίστευτη. Για όσους είχατε τρίτα πρόσωπα, δείχνει ότι θα μάθετε από ίσως κάποιο είδους παρακολούθηση που κάνετε εσείς μέσω Facebook, δεν ξέρω, ότι αυτό το άτομο που σας αρρώστησε, που σας αδίκησε, το τρίτο πρόσωπο, ο σύντροφός σου θα το δει με ένα άλλο πρόσωπο, οπότε θα φύγει από τη ζωή σας, θα πάει στην ευχή της Παναγίας δηλαδή, στο καλό να πάει. Ούτως ή άλλως το μάτι του Θεού πέφτει πάνω σε όλα και πέφτει πάνω στην κάρτα που είναι για να εμφανιστούν όλα. Ό,τι και να είναι κρυφό θα εμφανιστεί. Και αυτό το πρόσωπο που μπήκε στη ζωή σας είναι ένα πρόσωπο κρυφό, δηλαδή τα κάνει όλα, τα έκαμνε, όλα όπως ήθελε και πίστευε ότι δεν θα πιαστεί πουθενά και μέχρι τώρα η αλήθεια είναι ότι του βγαίναν τα πράγματα που έκαμνε, είτε ήταν κακή ενέργεια, είτε έκλεβε συντρόφους, μιλάμε για ένα τέτοιο πρόσωπο εδώ. Τώρα όμως ήρθε η ώρα της πληρωμής και αυτό θα είναι για σας μία απίστευτη τύχη. Αυτό που βλέπουμε λοιπόν στο κέντρο είναι κατά κάποιον τρόπο ότι σαν να πληρώθηκε και ένα κάρμα ενός γονιού εδώ, ιδιαίτερα του πατέρα σε ό,τι αφορά την αγάπη. Με ποιον τρόπο, δηλαδή αυτό ισχύει μόνο αν ο πατέρας σας ή του είχε κάποια σχέση με το εξωτερικό, να φορούσε στολή, να είχε μία σχέση με το εξωτερικό, να ταξίδευε πολύ συχνά με καράβι ή γενικά η δουλειά του να είναι τα ταξίδια, μία τέτοια ενέργεια ενός πατέρα, κάτι του έχουν κάνει, μιλάω για κάποιο ξόρκι και τα λοιπά, και το πήρε μετά ο γιος ή εσύ, ή λοιπόν ο δικός σου πατέρας το είχε πάθει αυτό, ή του συντρόφου σου. Εσύ ανάμεσα στον σύντροφό σου που περιμένεις για επανασύνδεση, που ξαναλέω είναι καρμικό σου, έχετε την κακή ενέργεια και την ασθένεια. Αυτά βέβαια μένουν στο παρελθόν ευτυχώς, αλλά ακόμα υπάρχει αυτό. Δηλαδή, άμα δεν πας σε παππούλι, δεν μπορεί να φύγει. Εντάξει, στο λέω συνέχεια, ένα πράγμα σου λέω εγώ αυτό. Οπότε δες τι θα κάνεις εδώ πέρα, γιατί και αυτός θέλει και εσύ θέλεις. Όσο αφορά τώρα την καινούργια γνωριμία, άστι να περάσει κανένα τρίμηνο σαν τις εγκυμοσύνες εδώ για να το πεις, γιατί σου λέω έχεις μια ζήλια, ένα φθόνο και βγαίνει από γυναικεία πρόσωπο όλο αυτό, γυναικεία πρόσωπα που είναι κοντά στο χώρο σου, στο σπίτι σου και στη δουλειά σου. Οπότε ό,τι σε κάνει να χαρείς λίγο, μάζεψέ το, μην το φωνάζεις πολύ δυνατά. Κάτσε να πάμε να κάνουμε λίγο και τις τριάδες εδώ, να δούμε τι μένει από όλα αυτά. Για να δούμε τι θα μείνει. Περίμενε. Να δούμε τι θα μείνει εδώ σαν τριάδες. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, πρώτη ενέργεια έχει να κάνει με έναν κλέφτη, ο οποίος κλέφτης μπορεί να έχει σχέση και με το εξωτερικό, δηλαδή να μένει ή να έχει καταγωγή από ό,τι αφορά το εξωτερικό. Βέβαια δείχνει εδώ ότι θα φύγει, θα πάει από εκεί που ήρθε που λέμε. Για να δούμε τι πέφτει πάνω σε αυτό. Ναι, θα μάθεις ότι ο κλέφτης, τέλος πάντων αυτός που έχει κάνει κακό στη ζωή σας, θα μάθεις ότι έχει αρρωστήσει. Και έτσι θα καταλάβεις ίσως και ποιος είναι ο κλέφτης. Σε μια καινούρια γνωριμία που βγαίνει εδώ θα είναι σαν έκπληξη για σένα και είναι ένας άνθρωπος αυτός, για όσους τέλος πάντων κάνετε αυτή τη γνωριμία, ο οποίος κρύβει πραγματικά πολύ όμορφα συναισθήματα.
έρχεται για σταθερότητα, είναι κάτι σαν δώρο για σένα, έχει πολύ καλά στοιχεία, όπως ευγένεια, γνώση, πλούτο, είναι ένας άνθρωπος που ξέρει τι θέλει, ένας άνθρωπος που δεν έχει υποχρεώσεις. Για να δούμε. Ναι, αυτό τι σου είπα και πριν το είπα, ότι μπορεί να το γνωρίσεις στον επαγγελματικό σου χώρο ή μπορεί να το γνωρίσεις την ώρα που κάνεις μία συναλλαγή σε μία πώληση ή αγορά ακινήτου ή οικοπαίδου. Καταλαβες, γιατί αυτός ο άνθρωπος έχει μια πολύ καλή οικονομική κατάσταση και έχει μία μόρφωση επάνω του επίσης. Μέσα από μια τέτοια διαδικασία δείχνει και σε επαγγελματικό χώρο μια ανέλπιστη χαρά και πάντα λέω ότι υπάρχουν ζευγάρια που όταν ενώνονται φέρνουν τύχη ο ένας στον άλλον και κάποιοι γκαντεμιά. Αυτός λοιπόν θα σου φέρει τύχη. Μεγάλο δώρο στη ζωή σου με το μάτι του Θεού που θέλει να σου δώσει πολύ καλή ενέργεια, πάρα πολύ καλή ενέργεια. Το μάτι του Θεού λοιπόν πέφτει επάνω σου και θέλει να σου φέρει, πώς το λένε, πολύ μεγάλη χαρά, δώρα, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Ναι, και έχουμε αυτό που βγάζει μια αυθονία. Βλέπεις το σύμπαν, στο ξαναλέω, επιμένει ότι θέλει να σου φέρει ευτυχία, αυθονία, δώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τώρα, σε ό,τι αφορά κάποιον που έπαιζε τζόγο και ασχολιόταν με όλα αυτά, θέλει εδώ να κάνει μία καινούρια αρχή. Θέλει να τα αφήσει πίσω γιατί, όπως είναι λογικό, έπινε κιόλας πάρα πολύ αυτό το πρόσωπο εδώ. Είχε φτάσει πολύ κοντά στην καταστροφή, άρα σκέφτεται ότι πρέπει να τα σταματήσει όλα αυτά. Για να δούμε. Ναι, γιατί αυτά του έχουν φέρει λύπη, έχει χάσει εσένα, είναι σαν να τα βλέπει τώρα μπροστά του ή μπροστά της και να στεναχωριέται πάρα πολύ γιατί βλέπει ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό, ίσως και λόγω οικονομικών δεν μπορεί να συνεχιστεί γιατί εδώ έχουν χαθεί πολλά χρήματα για κάποιους και επίσης όταν έπινε αυτό το άτομο είχε μια κακή συμπεριφορά ξέρεις, κάποιοι άνθρωποι όταν πίνουν λίγο αλλάζουν και βγάζουν μια πάρα πολύ κακή συμπεριφορά. Στην αγάπη λοιπόν, ευτυχία, αυθονία και ζευγάρι εσύ, για να δούμε, γίνεσαι ζευγάρι τώρα σε αυτές τις γιορτινές μέρες και θα το χαρείς και θα το διασκεδάσεις. Γίνεσαι ζευγάρι, φτάνει αυτή η ένωση σε γάμο. Δεν ξέρω αν το είπα σε αυτό το κανάλι, δεν θυμάμαι. Λέω για το 25, εγώ πιστεύω ότι θα γίνουν πάρα πολύ γάμοι. Βγαίνει συνέχεια αυτή η ενέργεια. Το εύχομαι παιδιά, αλλά δεν θα γίνουν γάμοι απλά έτσι για, ξέρεις, άντε πάμε να παντρευτούμε. Θα γίνουν γάμοι οι οποίοι θα έχουν μια σταθερότητα και θα γίνει κάτω από αληθινή αγάπη. Ίσως, έτσι νιώθω, ο κόσμος να αρχίσει λίγο να το βλέπει αλλιώς το κομμάτι της αγάπης, γιατί μέχρι τώρα την αγάπη λίγο την είχαμε παραμερίσει και κυνηγούσαμε όλοι, είχαμε ένα άγχος να κυνηγήσουμε τα χρήματα γιατί δεν έφταναν, όχι τώρα ότι περισσεύουν ρε παιδί μου, αλλά είναι μια περίοδος 20ετίας θα σου πω, που η ανθρωπότητα θα το γυρίσει λίγο σε αυτό και χρειάζεται γιατί έχει πολλά χρόνια που είχε σταματήσει ο κόσμος και δεν ασχολιόταν την αγάπη. Δηλαδή, παράδειγμα, παντρευόταν απλά για να παντρευτεί. Έκανε σχέση απλά για να λέει ότι έχω σχέση. Δηλαδή, το συναίσθημα κάπως το άφηνε στη διαδρομή. Πολύ γρήγορες σχέσεις, πολύ γρήγοροι γάμοι, ξέρεις, χωρίς καμιά ουσία. Τώρα λοιπόν δείχνει ότι αυτοί οι γάμοι και αυτές οι σχέσεις που θα γίνουν θα έχουν και ουσία και βάση και προπαντός αληθινή αγάπη. Και δείχνει επίσης ότι θα υπάρχει και λίγο η διασκέδαση για το ζευγάρι. Και πολλά ζευγάρια δεν είχαν τρόπους να διασκεδάσουν. Η διασκέδαση δεν είναι μόνο να πηγαίνει στα μπουζούκια, η διασκέδαση μπορεί να είναι και μία, άκου τώρα τι μου ήρθε εμένα, πεζοπορία, όχι σε κούρασα, δεν πειράζει. Κάτι τέλος πάντων, ένα χόμπι που θα μπορούσατε να κάνετε μαζί εσείς οι δύο για να είστε καλά ή και η παρέα σας. Μία δικαίωση λοιπόν εδώ, την περιμένετε,
Κάτσε λίγο γιατί είναι λίγο δύσκολο να κατευθούν τώρα οι κάρτες. Την περιμένετε λοιπόν αυτή τη δικαίωση εσείς εδώ και καιρό από ό,τι βλέπω και θέλετε οπωσδήποτε να δικαιωθείτε που απέναντι στο άτομο που μας ενδιαφέρει για την επανασύνδεση. Τώρα, αυτό έχει να κάνει με το να σας δικαιώσει αυτός, με την επιστροφή, έχει να κάνει με το ότι σας αδίκησαν όλοι και εσείς τώρα θέλετε να δικαιωθείτε, έχετε μία πίκρα μέσα σας, είχατε φτάσει στα δικαστήρια και λέτε ότι εγώ θα δικαιωθώ. Επίσης κάτι άλλο έχει να κάνει και με ένα άλλο γεγονός, το ότι εσείς περιμένατε ίσως και αρκετό καιρό κάποιοι και αυτό θα είναι μια δικαίωση που θα γυρίσει. Είναι πολλά τα στοιχεία, εσύ θα τα βάλεις σε μια σειρά. Εδώ λοιπόν δείχνει ότι πρέπει να γίνει και ένα ξεκαθάρισμα γιατί στο παρελθόν μαλώνατε και θα πρέπει να πάρει κάποιος μια θέση εδώ και να ξεκαθαρίσετε για να μην ξαναγίνουν τα ίδια λάθη. Βλέπεις πάλι βγήκε η μαμά. Άρα εδώ θα ζητήσετε από αυτόν τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει να ξεκαθαρίσει και να βάλει στη θέση του όλους τους ανθρώπους που σας έφεραν σε δύσκολη θέση στο παρελθόν, ιδιαίτερα σε ό,τι έχει να κάνει με μία μητέρα, αδερφή. Εάν είναι από τη δική σας πλευρά θα βάλετε εσείς στη θέση τους κάποιο άτομο. Εδώ λοιπόν λέει ότι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για κάποιους δεν παίρνατε μηνύματα και αυτό είχε να κάνει γιατί ένα φίδι είχε βάλει πάρα πολλά λόγια για να καταστραφεί αυτή η σχέση, οπότε κάποιος ήθελε να σου στείλει μήνυμα και ένας εχθρός δεν άφηνε να έρθουν αυτά τα μηνύματα, δεν ήθελε τέλος πάντων, όμως εδώ δείχνει ότι αυτό θα γίνει στο άμεσο μέλλον όπως σου είπα και όπως σου είπα και λίγο πριν ότι κάποιος θα ταξιδέψει για να έρθει κοντά σου. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Περίμενε. Λοιπόν, έχουμε τώρα για εσάς που μπήκανε τρίτα πρόσωπα στη ζωή σας. Για αυτούς λοιπόν δείχνει ότι ο άνθρωπός σας τους παρακολουθεί και βλέπει ότι κάτι περίεργο συμβαίνει εκεί πέρα. Δηλαδή έχει μπει, εντάξει καλά, δεν περίμενα κάτι άλλο. Και κοίταξε, τώρα το σκέφτομαι και το ξανασκέφτομαι τόση ώρα και λέω πώς πέφτουν οι απαντήσεις όπως πρέπει να πέσουν, όχι όπως μας βολεύουν, όπως είναι το σωστό να πέσουν. Λοιπόν, παρακολουθεί λοιπόν αυτός ο άνθρωπος το τρίτο πρόσωπο που μπήκε στη ζωή σας. Το τρίτο πρόσωπο κυνήγησε έναν άλλον που είναι πιο πλούσιος από τον δικό σου, γιατί είναι ένα άτομο που κυνηγάει τα λεφτά. Και έρχεται σε αυτό το τρίτο πρόσωπο μία καταστροφή, όπως δηλαδή στο ζευγάρι που έγινε, όχι εσείς, το άλλο ζευγάρι, καταστρέφεται. Δηλαδή γυρίζει πίσω ό,τι και αν είχαν κάνει σε εσάς και μάλιστα γυρίζει πίσω με το χειρότερο τρόπο. Θα πληρωθεί εδώ ένα κάρμα πάρα πολύ άσχημο για τα τρίτα πρόσωπα. Πάρα πολύ άσχημο. Βασικά θα ξεφτυλιστούν λίγο. Sorry για τη λέξη, αλλά βγαίνει έντονα αυτό. Θα υπάρξει κάτι θα γίνει και πώς το λένε, θα χαλάσει η φήμη τους. Θα μου πεις τώρα τι να την κάνεις στη φήμη τους, εσύ δεν σε νοιάζει. Απλά λέω ότι θα γίνει ένα πολύ μεγάλο ξεκαθάρισμα. Λοιπόν, κάποιος θέλει να έρθει να σου ζητήσει συγγνώμη, να κάνει ένα ταξίδι, μάλιστα. Κάποιος λοιπόν θέλει να έρθει να σου ζητήσει συγγνώμη, να κάνει ένα ταξίδι εδώ, κάτσε, περίμενε. Ναι, αυτό το πετυχαίνεις, είπαμε, γιατί πας σε έναν παππούλι. Θα θυμάσαι, στον παππούλι πας για το εξής. Όσοι πάτε, ο παππούλης είναι ο ιερέας. Για την γλωσσοφαγιά, γιατί είπαμε σαν ζευγάρι είχατε γλωσσοφαγιά. Αυτό, όταν το ακούς, πρέπει να το έχεις νιώσει λίγο στην διαδρομή της σχέσης σου ή γενικότερα στη ζωή σου. Δηλαδή, να μην πηγαίνουν τα πράγματα καλά χωρίς λόγο. Δηλαδή, να χαλάνε όλα ξαφνικά. Να παθαίνεις πράγματα τα οποία λες, μα γιατί έγινε αυτό τώρα, δεν υπήρχε λόγος, κατάλαβες. Σε μια τέτοια περίπτωση πας στον παππούλι και πας στον παππούλι για να έρθει ο άνθρωπος πίσω, αυτός που θέλεις να γίνει η συνάντηση, αλλά και να σου ζητήσει να τον συγχωρέσεις.
Εδώ λέει για κάποιους δυστυχώς ότι είστε ορφανοί από τον πατέρα ή το άτομο που σας ενδιαφέρει. Επίσης ήρθε η ώρα να κλείσει εδώ ένας κύκλος και να πληρωθεί αυτό το κάρμα του πατέρα. Για να δούμε εδώ. Αχ, τώρα έμειναν 2 κάρτες και είναι πολύ δύσκολο. Κάτσε, περίμενε. Ναι, εντάξει. Να πληρωθεί αυτό το κάρμα. Σας έχει φανερωθεί εδώ τι έχει συμβεί πλέον. Δηλαδή, είστε σε θέση να γνωρίζετε ότι πραγματικά να σας έχει κάνει λίγο ένα κλικ ότι ναι, κάτι, αυτό που δεν πήγαινε καλά, ο λόγος που δεν πήγαινε ήταν κάτι περίεργο που μπορεί να μην αφορούσε εσάς και να καταλαβαίνετε τώρα που ακούτε ότι μπορεί να αφορούσε το κάρμα του πατέρα σας, του πατέρα του. Πάνω στα κορίτσια και στο σπίτι τους βγαίνει ότι ένας φίλος από τη μία μπορεί να βοηθήσει για να ξαναείσαι μαζί με το άτομο που σε ενδιαφέρει. Δεύτερον, μπορεί η σχέση με το άτομο που σε ενδιαφέρει, που περιμένεις, να ήταν φιλική και να ξεκίνησε έτσι και να άλλαξε τη διαδρομή. Στην καινούργια γνωριμία που περιμένετε, μπορεί να τη γνωρίσετε αυτή την καινούργια γνωριμία μέσω φίλων και σε κάποιους άλλους μπορεί αυτό που είπα λίγο πριν, ότι να είστε φίλοι και ξαφνικά ως μεγάλη σας έκπληξη το άτομο, ο φίλος σας, να σας το γυρίσει στο ερωτικό και να εκπλαγείτε ευχάριστα. Το θέμα μας όμως ποιο είναι τώρα, ότι στο σπίτι σου έρχεται ευτυχία, αυθονία και ευημερία. Βλέπεις λοιπόν ο κύκνος έρχεται στο σπίτι σου μέσα από το συναίσθημα, δηλαδή έρχεται τύχη στο συναίσθημα και έρχεται και τύχη οικονομική. Είπαμε κάποιοι μπορεί να κάνετε και αγορά σπιτιού, σας το εύχομαι, ή να κάνετε δουλειά μέσα από το σπίτι σας. Βασικά κρατάμε ότι όλα θα φανερωθούν, αυτό κρατάμε, ότι όλα θα φανερωθούν. Και αυτό είναι το σημαντικό, γιατί μέσα από αυτό που θα φανερωθεί εσείς θα δικαιωθείτε. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτησε στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα το τα Romania Destiny, είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να περάσεις υπέροχα Χριστούγεννα, την καλύτερη πρωτοχρονιά αργότερα, να είναι μια χρονιά που θα αφήσεις πίσω σου τα άσχημα και θα κλείσεις τους κύκλους σου, οπότε θα πας με άλλη ενέργεια μέσα στο 2025. Έχει πολύ μεγάλη σημασία πώς θα σε βρει αυτή η ενέργεια, δηλαδή να έχεις μια αισιοδοξία αυτό θέλω, και όλα θα γίνουν, να αρχίσεις να σκέφτεσαι θετικά σιγά σιγά, ότι μπορούν να γίνουν και θαύματα, είναι και οι μέρες τέτοιες. Βέβαια αυτό μπορείς να το σκέφτεσαι συνέχεια. Το θαύμα τι είναι? Το θαύμα είναι κάτι που περιμένουμε και λαχταράμε. Πώς γίνεται όμως αυτό? Να το ζητήσουμε. Σε οτιδήποτε έχει να κάνει, στην αγάπη, στα θέματα υγείας, δώσε ενέργεια, πίστεψέ το. Έχεις ακούσει από εκατομμύρια ανθρώπους ότι όλο έχει να κάνουν με την πίστη μας, με το τι πιστεύουμε και το πόσο δυνατοί είμαστε. Θα συμφωνήσω μαζί τους. Είναι αυτό που λέω και εγώ και πραγματικά το πιστεύω ακράδαντα, οπότε βάλ' το και εσύ λίγο στη ζωή σου και άφησε, σου είπα, το 24 πίσω σου, ευχαρίστησέ το γιατί σε φέρνει υγιή, πας με υγεία στο 2025, και όσοι δεν είστε καλά στο θέμα της υγείας, να σκέφτεστε τη θεραπεία, ότι μπορεί να βγει οτιδήποτε που να σας θεραπεύσει. Αρχικά να θεραπεύσουμε και τις πληγές μας πρέπει. Ο άνθρωπος κάνει αυτοίαση, είναι ο οργανισμός του πολύ καλά δομημένος, ακόμη και σε αυτό, με το κομμάτι της ψυχολογίας. Τέλος πάντων, σε ζάλισα, αλλά με ενδιαφέρει να μπεις πραγματικά μέσα στην επόμενη χρονιά με χαρά
γιατί έρχεται κάτι, πάμε να είναι σαν να είναι κάτι καινούριο, σαν ρε παιδί μου, να βάλουμε ένα stop, αλλάζει χρόνος. Στην ουσία μια καθημερινότητα είναι, αλλά ας πούμε τονίζεται με τις γιορτές, με την αλλαγή του χρόνου, έτσι, γιατί αλλάζουν όλα. Έτσι και εσύ λοιπόν βάλε στον εαυτό σου, βάλε ένα stop στα άσχημα και λες, πες στον εαυτό σου, μέχρι τώρα το πήγα όπως το πήγα, τώρα θα το πάω αλλιώς, δεν έχω να χάσω τίποτα, θα πάω με πιο αισιόδοξο τρόπο στο μέλλον. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.